Το σύνδρομο του αποτυχημένου πολιτή. Συνήθως οι πολιτές στρατολογούν πολιτές για να δουλέψουν για αυτούς. Αντίθετα, στο ομαδικό μάρκετινγκ, γίνομαι ανάδοχος σημαίνει βοηθάω το άτομο που έρχεται στην ομάδα μου. Πώς να διδάξει το άτομο που φέρνει εκείνο στην ομάδα του, πώς να γίνει ανάδοχος με τη σειρά του. Όταν δηλαδή η πρώτη μου γενιά αποκτήσει 3 επίπεδα βάθους, τότε αρχίζω να διπλασιάζομαι. Το ομαδικό μάρκετινγκ είναι μέθοδος διακίνησης προϊόντων, όχι άμεση πώληση όπου στρατολογούμε πολιτές. Όταν λοιπόν κάποιος πολιτής αντιληφθεί ότι χρειάζεται να δημιουργήσει ομάδα για να πετύχει, έχει την ικανότητα να φέρει πολύ κόσμο. Αν υποθέσουμε ότι φέρνει 5 άτομα την πρώτη εβδομάδα και εμείς τον επενούμε γι' αυτό και ξαναφέρει άλλα 5 άτομα και μετά άλλα 5 άτομα και άλλα 5 άτομα και δεν τον καθοδηγήσουμε να διδάξει και να δημιουργήσει βάθος, τότε όσο γρήγορα έρχονται, άλλο τόσο γρήγορα χάνονται. Αν δεν τους δείξει τα βασικά για να μάθουν να οδηγούν, δηλαδή να δημιουργούν βάθος.